There's a time to be a baby seed and a time to play among the weeds. Τώρα πάμε να κουμπίσουμε με τον κοφό αριστερό το νούμερο 3 και από εκεί με τον κοφό δεξί το νούμερο 9. Σύσα, πώς λέγεται το παιχνίδι αυτό, τραμπάλα. Πού είναι πιο εύκολα να πας, είναι πιο εύκολα προς τα αριστερά ή προς τα δεξιά? Υπάρχει ένα μέρος που βλέπεις που όταν αρχίζεις να το κάνεις, δαγκώνεις με τα δόντια ή πάβεις την αναπνοή σου, τη σταματάς. Πού αλλού το αισθάνεσαι αυτό? Μέχρι ποια σπονδυλή αισθάνεσαι ότι υπάρχει κίνηση? Και αφήστε το και λίγο και λιγάκι ανοίξτε ένα γόνατο προς τα έξω και κατρακυλίστε το πόδι μακριά από σας και έπειτα το άλλο, αφήνοντας τη λεκάνη να πάει με την ίδια πλευρά με το πόδι που ανοίγεται. Και αισθανθείτε τι έχει αλλάξει. Ο Feldenkrais έλεγε, όταν βρούμε πως δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, δεν είναι επειδή δεν μπορεί το σώμα να το κάνει, είναι επειδή έχουμε βρει κάτι στο μυαλό μας που δεν λειτουργεί καλά. Αισθανθείτε αν έχει αλλάξει κάτι, αν η λεκάνη ακουμπάει στο πάτωμα όπως πριν, αν η οσφυϊκή σπονδυλική είναι πιο κάτω, αν τα πόδια και που βλέπουνε είναι το ίδιο με πριν, αν έχει αλλάξει η πορεία του κεφαλιού σου, είναι εκεί που ήταν πριν 20 λεπτά ή έχει αλλάξει? Αφήστε περιθώριο μες στο λαιμό και το στόμα. Σας παρακαλώ ένα-ένα, λυγίστε τα γόνατα και φέρτε τα πόδια σας να στέκονται στο πάτωμα. Μπορεί κάθε φορά να είναι λίγο πιο εύκολο αυτό. Και βυθίστε ο ομφαλός για να πάει να κουμπίσει το 12. Και θα αισθανθείτε πως σπρώχνει το κεφάλι απάνω λιγάκι και η κοκκινική μοίρα σηκώνεται λιγάκι. Και από εκεί από το 12 θέλω να πάτε στο 1, σαν να υπάρχει μία πάστα ή ένα μυρνίκι που θέλεις να το ακολουθήσεις, να το πατήσεις. Θα πας στο 1, δηλαδή λίγο απάνω αριστερά, έπειτα στο 2 και έπειτα στο 3 του ρολόι και από το 3 θα ξαναγυρίσεις στα 12. Λοιπόν, αυτό είναι το 2, οι 2 η ώρα είναι αρκετό δύσκολο. Δηλαδή είμαστε
μας έρχεται εύκολο για μερικούς το 12, 6, 3 και 9. Αλλά κάντε με πολύ καιρό πώς να μπορείτε να το ανακαλύψετε αυτό. Πού είναι το 1, πού είναι το 2 και πού είναι το 3. Και πώς μπορώ να τα ακουμπήσω ένα-ένα, χωρίς να πάω γρήγορα, χωρίς να σταματήσω να αναπνέω, χωρίς να δαγκώνω με τα δόντια μου. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Και όποτε πονέσει, όποτε κουραστείς, το αφήνεις, ξεκουράζεσαι και ξαναγυρίζεις. Μπορείς εσύ ίδιο να δεις τον εαυτό σου, να πεις όταν πάω στο 2 πάω πιο γρήγορα, γιατί ξέρω ότι δεν μπορώ να το πατήσω, φεύγω λιγάκι. Ανακάλυψε πώς μπορείς να το κάνεις αυτό ωραίο και εύκολο. Και δες τι γίνεται και με το κεφάλι σου. Τα γόνατα προσέξτε να μην πηγαίνουν από εδώ και από εκεί. Τα γόνατα θέλουν να μείνουν, να βλέπουν το ταβάνι. Τι γίνεται με το κεφάλι σου όταν πας από το 1 στο 2, στο 3 και ξαναγυρίζεις? Σιγά σιγά, ανακαλύπτοντας πώς το κάνουμε. Το ενδιαφέρον με τους ανθρώπους είναι ότι μαθαίνουμε, έχουμε μια μάθηση χρονική για να μπορούμε να σταθούμε, να περπατήσουμε, να τρέξουμε. Είναι μια μάθηση που παίρνει χρόνο. Όχι σαν τα ζώα. Και γι' αυτό λέει ο Feldenkrais, εσύ μπορείς να παρατηρείς μια γάτα στο Μεξικό, μια γάτα στην Κίνα και μια γάτα στο Παρίσι. Μπορείς να την παρακολουθήσεις ώρες και να μην βρεις διαφορές. Αλλά μπορείς να δεις δύο άνθρωπους σε οποιοδήποτε τόπο και δεν μπορείς να δεις similarities. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κάθε άνθρωπος περπατάει διαφορετικά από το διπλανό. Τρώει διαφορετικά. Δηλαδή δεν υπάρχει μια κίνηση που είναι ανθρώπινη. Και αφήστε το. Ένα-ένα, αφήστε να ανοίγει το γόνατο προς το πλάι, κατεβάστε τα πόδια και προσπαθείτε να κάνετε τίποτα εκτός από να συγκρίνετε τη δεξιά πλευρά με την αριστερή πλευρά. Ποιος γκοφός είναι πιο κοντά στο πάτωμα? Ποιο πόδι αισθάνεσαι ότι είναι πιο μακρύ? Πάλι σας παρακαλώ, λυγίστε τα γόνατά σας και φέρτε να στέκονται τα πόδια. Και φέρτε τον κοφό αριστερό για να πατήσει το 3 του ορολογιού. Και από το 3 θα ήθελα να πάτε στο 4, το 5, το 6 και από εκεί θα ξαναγυρίσετε στο 5, το 4 και το 3. Δηλαδή αυτό το τέταρτο του φεγγαριού, ας πούμε, το ρολόι. Το 3, 4, 5, 6, 6, 5, 4, 3. Προσέξτε τα γόνατα να μην πηγαίνουν πολύ και δες τι γίνεται. Όταν πας προς το 5 και το 6, κάνει κάτι το σαγόνι ή το κεφάλι. Να θυμόσαστε, αρχίζουμε από το 3, άρα ο κοφός αριστερός πάει προς το 3. Αν πονέσει κάτι, κάντο πολύ πιο μικρό, πολύ μικρότερη κίνηση, αλλά να θυμάσαι δεν θέλεις πολύ να κινούνται τα γόνατα. Άμα αισθάνεσαι πως κινούνται πάρα πολύ, βρες άλλο τόπο να βάλεις τα πόδια. Μπορεί να είναι πιο ανοιχτά ή πιο κλειστά. Και δες πως δεν δαγκώνεις με τα δόντια, δεν σφίγγεις, δεν κάνεις σφίξιμο κανένα μυς. Το 5 είναι καθαρό ή πας πιο γρήγορα από το 4 και το 5. Και τώρα ενώστε από το 6 μέχρι το 12. Μόνο η αριστερή πλευρά σας παρακαλώ. Πηγαίνετε από το 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και αντίθετα 6, 5, 4. Σιγά σιγά βλέποντας πώς το κάνουμε αυτό.